Φίλες, φίλοι, καλησπέρα. Καλησπέρα για μένα, παιδιά. Δεύτερο επεισόδιο σήμερα των εκπομπών που θα κάνουμε. Του Spirit of the Deep Channel. Του δώσαμε ένα ονοματάκι τελικά. Του δώσαμε στο δεύτερο επεισόδιο. Πρέπει να είναι πρωτότυπο αυτό. Δεν πειράζει. Ούτως ή άλλως βιαστήκαμε να ξεκινήσουμε. Στο πρώτο επεισόδιο είπαμε τα εισαγωγικά μας. Τα άλλα θα βγουν στην πορεία. Θα τσουλήσει μια χαρά. Λοιπόν, για να μην μακρηγορούμε, θα ξεκινήσουμε σήμερα αυτό που είναι να κάνουμε κανονικά. Να σας δείχνουμε δισκάκια δηλαδή. Και είπαμε να ξεκινήσουμε με μια μπάντα αγγλική, του Shark. Ναι, μιας και. Εντάξει, δεν γίνεται να μην δεν κάνουμε τις παρενθέσεις μας. Εννοείται, μα γι' αυτό η πληροφορία λοιπόν, είναι. Όχι, θέλω να πω ότι είπες βρετανική κτλ. Βρετανικός ήχος και στα 70s και 80s, New Wave of British γενικότερα όλα αυτά. Εμείς παιδιά τα λατρεύουμε. Με αυτά έχουμε μεγαλώσει και έχουμε εξελιχθεί έτσι, στα ακούσματά μας. Λατρεύουμε βρετανικό ήχο. Δεν είναι Λοιπόν, η Ark, δύο συγκλάκια, 1980. Πρώτο. Tribute to My Next Kick. Tribute to Mike Helwood και ναι. For My Next Kick. For My Next Kick, ναι. For My Next Kick νομίζω είναι ο τίτλος του. Το οποίο το έχεις και παίζει ναι, από το εδώ. οποίο παίζει από κάτω, παιδιά. Πάρτε λίγο μια. Να έχετε ήδη άποψη. Πολλοί μπορεί να τους έχετε ήδη ακούσει στο Shark, αλλά για το δεύτερο συγκλάκι, το War of the Ring, έτσι. Το οποίο στους κύκλους μας είχε αποκτήσει έτσι μια fame, ένα hype, μια φήμη. Η θεματολογία Tolkien πουλάει πολύ στο heavy metal και στο σκληρό ήχο. Αυτό το δεύτερο, έτσι. Ναι, αυτό είναι το War of the Ring. Το πρώτο που ακούμε ήδη δεν ήταν χωρίς εξώφυλλο, έτσι. Ναι, ήταν μόνο το 7, παιδιά, και ένα απλό λευκό πουκάμισο, ας πούμε, εξωτερικά. Λοιπόν, το War of the Ring. Θες να πούμε κάποια πληροφορία για το War of the Ring? Παιδιά, καταρχήν εμείς θα μπορούσαμε να καθόμαστε τώρα και να μιλάμε μία ώρα για αυτά τα πράγματα. Αλλά επειδή θα το κλείσετε και δεν θέλουμε να γίνει αυτό, οτιδήποτε κρατήστε τέλος πάντων τα ονόματα από αυτά τώρα που παίζουμε και ψαχτείτε και λίγο στο ίντερνετ, υπάρχουν άπειρες πληροφορίες. Να δείξουμε λίγο για το πρώτο συγκλάκι, ναι, το Ark. Εγώ το μόνο που θα ήθελα να πω για το War of the Ring που θα βάλεις τώρα, Χρήστο, είναι ότι το αποκτήσαμε πρώτα, έτσι, και μετά το δεύτερο. Ναι, γιατί η φήμη του το αποκτήσαμε πρώτα και μετά το πρώτο. θα πιάσουμε πάλι παράγοντες εδεσαϊκού. Λοιπόν, αυτό, παιδιά, έχει έρθει από τη δισκοθήκη του Μουστάκια, του Wizard, του μπασίστα των Broken Skull. Jim Schumacher. Hey Jim. Τζιμάρα. Λοιπόν, οι Broken Skull το 2003 προσπαθούσαν να μαζέψουν χρήματα για να πάνε στο Κιπιτρού. Ναι. Και ο Wizard έβγαλε μέρος στη δισκοθήκη του για πώληση. Ρε τώρα πάλι θα πρέπει να κάνουμε μια παρένθεση. Sorry, ρε φίλε. Αλλά πρέπει να αναφέρουμε ότι πριν γίνει όλο αυτό, είχε ο κολλητός το φιλαράκι μέσα στα χρόνια στις μουσικές όλες αυτές, ο Γρηγόρης και ο Νίκος ο Βαρσαμής, ο αδερφός του. Ο Γρηγόρης πιο πολύ όμως που ασχολήθηκε με διοργανώσεις, με δισκάδικα, labels και όλα αυτά μέσα στα χρόνια. Και κάποια παιδιά από τον κύκλο του Γρηγόρη τότε κατάφεραν. Ποιο έτος ήταν, Μάσε? 2000. Ήταν ο Γιώργος Φαντάρος, ο κολλητός μας από την Αγγλία. 2001, 2002, πάντως πριν το Κιπιτρού που έλεγες. Ναι. Και τους έχουν φέρει τα παιδιά Ελλάδα, έτσι. Αυτό έπρεπε να υποθεί γιατί άνοιξε έναν ολόκληρο κύκλο. Ναι, ήταν η αρχή όλων των underground συναυλιών πλέον στο heavy metal που συνέβηξαν. Μπράβο, Γκρέγκ, ευχαριστούμε για όλα. Γεια σου, Γρηγόρη. Γεια σου, Νικόλα. Λοιπόν, έχουμε βάλει τώρα λίγο από το War of the Ring να βγει από κάτω. Ναι. Και πάμε με το story. Λοιπόν, ο Μουστάκιας έβγαλε μέρος στη δισκοθήκη του για πώληση. Αλλά εσύ είχες ήδη συζητήσει. Όχι, εγώ έψαχνα μεγάλο. Ναι, έψαχνα, πώς έψαχνα, να πω και αυτό, ρε παιδιά, ότι ήταν αρκετά άγνωστα εκείνη την εποχή αυτά τα πράγματα. Υπήρχε όμως ένα site, το Metal Treasures. Ήθελα να πω αυτό πριν φτάσω. Okay. Λοιπόν, κάποιοι πολύ μεγάλοι συλλέκτες και μεγαλύτεροι ηλικιακά και από κάποιες χώρες λίγο πιο προηγμένες στο κομμάτι του συλλεκτισμού, ας πούμε, όπως Γερμανία, Αυστρία, Ελβετία κτλ.
νομίζω Γερμανός συλλέκτης. Σε κάποια λίστα που παρουσίαζε μέσα στο Metal Treasures με τα αγαπημένα του, νομίζω ήταν ο Roman από το Forgotten Steel, νομίζω. Ανέφερε πάρα πολύ το εφτάρι αυτό τον Ark, το οποίο εμείς δεν είχαμε ακούσει, δεν είχαμε τη δυνατότητα τότε. Το είχα κρατήσει, είχε εντυπωθεί αυτή η πληροφορία, παιδιά. Έψαχνα μανιωδώς, γιατί είχαμε παρόμοια ακούσματα. Του άρεσε πάρα πολύ, ας πούμε, το Satan's Ghost και που μου άρεσε και εμένα που λάτρευα. Τέλος πάντων, και λέω, δεν κάνω την ερώτηση και στο Schumacher τότε, ξέρω, που έβγαζε τα δισκάκια, μήπως και τυχόν, δεν το πολύ πίστευα κιόλας, αλλά λέω. Και του λέω, Jim, από Ark κάτι, μου λέει, έχω ένα Ark. Τέλος πάντων. Το οποίο Jim πρέπει να δούλευε εξαιρετικά από συζητήσεις που έχουμε κάνει τότε. Νομίζω ακόμα και τότε είχε τρομερά πράγματα, είχε πολύ υλικό. Εσύ τι είχες πάρει? Εγώ είχα πάρει Elixir, αν θυμάμαι καλά. Και είχε πολύ πράγμα ο τύπος, έτσι. Ναι, είχε απίστευτα πράγματα. Πάμε να ακούσουμε λίγο εγώ. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το War of the Ring. Αυτή είναι η πρωτότυπη έκδοση. Και να πούμε ότι έχει κυκλοφορήσει μάλλον σε μη επίσημα, ανεπίσημα, με κάποια μορφή bootleg από τη Phoenix Records. Το οποίο μπουτλεκάκι, παιδιά, κάποια στιγμή λοιπόν εγώ αυτό το είχα, το πήρα, ξέρω και τα λοιπά, και κάποιες από τις βόλτες που έκανε τα επόμενα χρόνια με την μπάντα, ο Jim, τους Broken Hell και τα λοιπά, του το είχα δώσει το μπουτλεκάκι γιατί νιώθα άσχημα που του είχα πάρει την πρώτη έκδοση, τέλος πάντων. Αυτό το ανέφερα. Η ιστορία με τους Ark όντως δεν τελειώνει στα δύο σκυλάκια. Η High Roller Records το 2019, Raiders of the Lost Ark, κυκλοφόρησε αυτή τη συλλογή με όλα ό,τι υπάρχει και δεν υπάρχει από τους Ark. Είναι μέσα και τα κομμάτια από τα δύο συγκλάκια που μπορεί να δυσκολευτείτε να τα βρείτε ή να τα χρυσοπληρώσετε. Εδώ μπορείτε να τα αποκτήσετε σε πολύ λογική τιμή. Και... Τρομερό υλικό και επίσης επειδή έχει αναφερθεί πολλές φορές, παρένθεση πάλι, το ξέρω, τα σκίζω φίλε, αλλά τι να κάνουμε, πρέπει να υποθεί. Λοιπόν, πολλές φορές ονομάζονται αυτές οι δουλειές επανακυκλοφορίες. Εγώ θεωρώ, ρε παιδιά, ότι το πιο σωστό είναι να ονομάζουμε επανακυκλοφορία κάτι το οποίο έχει τον ακριβή αριθμό των κομματιών της πρώτης κυκλοφορίας κτλ. Μια δουλειά σαν και αυτή που έχει τόσο υλικό που πρώτη φορά μπαίνει σε βινίλιο, τέλος πάντων. Γιατί είναι και κάποιες κασέτες ντεμάκια που μπήκανε μέσα, ξέρω εγώ, από πρόβες της μπάντας, τι υλικό έχει μπει, ξέρω εγώ κτλ. Που δεν υπήρχε αυτό το πράγμα να το έχει κάποιος. Πώς μπορεί να ονομαστεί επανακυκλοφορία? Εγώ θεωρώ. Ανθολόγιο στην ουσία. Μπράβο, ναι, ακριβώς. Πιο σωστά. Πάμε όμως να συνεχίσουμε να πάμε παρακάτω, γιατί θα μου λες πάλι ότι πρέπει να κλείσουμε. Σωστός. Οπότε, αφού μιλήσαμε για Αγγλία, την οποία λατρεύουμε και έχουμε πολύ πράγμα και για τα επόμενα επεισόδια, να περάσουμε σε Σουηδία. Πάμε, Σουηδία. Solid Ground. Solid Ground, παιδες. Made in Rock, 1976. Αυτό εδώ πέρα το δισκίον είναι ένα picture disc. Το οποίο αυτό έχουμε καταφέρει να έχουμε, απλά. Είναι της Record Heaven. Είχε βγει και μια unofficial, γιατί αυτή δεν ξέρω κατά πόσο είναι official ή πειρατικό και τα λοιπά, δεν ξέρω τι παίζει τέλος πάντων. Η unofficial στανταράκι είναι κανονικό βινίλιο σκληρό με το δίσκο μέσα, όπως και της πρώτης κοπής δηλαδή. Επίσης είχε γίνει και μια προσπάθεια από την Gersen τώρα πριν κάποια χρόνια. Είχε ανακοινωθεί ήδη κιόλας διαδικτυακά. Είχαμε κάνει και pre-order στο Γρηγόρη. Ο Γρηγόρης, ευχαριστούμε Γρηγόρη. Απλά δεν ευχαριστούμε. Η Gersen όχι, μια χαρά μπορεί να φέρθει οι άνθρωποι από την εταιρεία αυτή. Δεν ξέρουμε τι έχει γίνει. Αλλά μπορεί κάποιες διαμάχες μεταξύ των μελών με τα δικαιώματα, κάτι τέτοιο θα παίχτηκε. Ήδη έχουμε βάλει να ακούγεται από κάτω το. Ναι, Ground, παιδιά. Είναι καταπληκτικό hard rock, νομίζω πρέπει να δώσετε. Υπάρχει παιδιά στο YouTube κανονικά να το ακούσετε, δηλαδή δεν το συζητάμε, είναι απίστευτο, είναι διαστημικό, είναι τρομερό, είναι heavy, έχει απίστευτα αριθμικά
Η ρυθμική κιθάρα πολύ όγκο, ο solo κιθαρίστας είναι τρομερός, πολύ μελωδικός, ό,τι παίζει έχει νόημα, drummer φοβερός. Για όσους αρέσει το πρώιμο heavy metal ή πρώτο metal όπως το λένε μερικοί, είναι must. Ναι, και έχει και μια κομματάρα στο τέλος, παιδιά, πρέπει το ομώνυμο, έτσι, πρέπει να του δώσετε λίγο να το ακούσετε. Έπως. Και μετά το Solid Ground, τι έχουμε ετοιμάσει να παρουσιάσουμε στους φίλους? Λέμε να κλείσουμε, ουσιαστικά δηλαδή πώς το ξεκινήσαμε χρονολογικά, από 1981, μάλλον 1985 με αυτά που της επανακυκλοφορίας πες. Περάσαμε 81, 80, 76 με το Solid Ground και πάμε 71 παιδες με Sherlock Baltimore, το δεύτερο όμως Χριστάρα, έτσι. Ναι. Παίζει πάλι κάτι ρε φίλε εδώ πέρα, δηλαδή. Το πρώτο είναι πιο γνωστό θεωρητικά. Πολύ γνωστό, δηλαδή όλοι συζητάνε το καράβι, το Ναι. πρώτο, το Sherlock Baltimore κτλ. Δεν ακούω εγώ σε συζητήσεις να αναφέρεται αυτό. Όχι ότι δεν είναι καλό, είναι εξίσου καλό και το πρώτο. Πώς δεν είναι, ναι. Απλά είναι και αυτό ρε παιδιά ένα Ναι, έχει κομμάτι. πάει πρέπει λίγο. να το- Ίσως λόγω εξωφύλου. Ναι, ναι, παιδιά, το εξώφυλλο του θα σας το δείξουμε λίγο τώρα. Μπορεί να φαντάζει και λίγο χίπικο, λίγο κάπως ένα στρογγυλό περίγραμμα του ονόματος της μπάντας, κάτι σχεδιάκια και είχε μια μαγιά τρομερή. Ο δίσκος βγαίνει Εγώ από έχω εδώ. βάλει ήδη από κάτω να ακούγεται, παιδιά. Τέλος πάντων, παιδιά, είναι για να το ακούσετε. Τα λόγια περιττεύουν. Το κομμάτι αυτό είναι το... Το Hail Caesar. Caesar. Σε συζητήσεις με τον Σπύρο λέει ότι θα μπορούσε να είναι και κομμάτι Siri Thangola αυτό. Από τον πρώτο δίσκο. Ναι. Παλικάρι. Victories of the Guiding One. The beat, rotten scores. American genius, as you mentioned. Which gave life to his intention. Πήρατε μια γεύση και από Sir Lord Baltimore, παιδιά. Ελπίζουμε να σας κρατήσαμε καλή παρεούλα έστω για αυτό το λίγο και όσοι κάτι δεν γνωρίζατε, εάν τυχόν, ψαχτείτε παιδιά με αυτές τις τρεις μπάντες, όσους παρουσιάσαμε τρεις, ναι. Είναι πολύ καλές, πολύ δυνατές. Heavy metal, arc, hard rock, πολύ hard όμως, solid ground και πώς θα το ονόμαζες ρε φίλε το Sherlock Baltimore, τα πάντα όλα, πώς το λέγει ο Αλεφάκος. Εν αρχή των πάντων, πώς το... Τέλος πάντων. Παιδες, καλή συνέχεια, καλή σας μέρα. Μέχρι το Και επόμενο επεισόδιο. Θα τα πούμε Θα τα παρακάτω. πούμε. Μια χαρά. Bye.